Περνάμε τώρα στο στούντιό μας, όπου έχουμε σήμερα καλεσμένο τον κύριο Γιώργο Μινούδη, σύμβουλο ορθομοριακής διατροφικής ιατρικής της εταιρείας Ορθομοριακής, πρόεδρο μάλλον της εταιρείας Ορθομοριακής διατροφικής ιατρικής. Καλημέρα σας κύριε Μινούδη. Καλημέρα σας κυρία Βεντούρα. Λοιπόν, να δούμε λοιπόν ποιο είναι το θέμα της επικαιρότητος. Βασικά η Ευρωπαϊκή Ένωση ενέκρινε 4 έντομα συγκεκριμένα, ότι μπορούμε να τα τρώμε. Το οικιακό γρίλο, το κίτρινο αλευροσκουλίκι, την αποδημητική ακρίδα και το μικρότερο αλευροσκουλίκι ή σκαθαράκι. Καλή όρεξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ναι. Όλο αυτό, ειλικρινά εμάς που δεν είναι στην καθημερινότητά μας, στα ήθη και στα έθιμά μας ξενίζει πολύ. Γιατί λέτε ότι έδωσαν το OK, το πράσινο φως, μάλιστα παρουσιάζουν ότι είναι εναλλακτική πηγή πρωτεΐνης. Υπάρχει βάση σε αυτό το σκεπτικό? Υπάρχει και συμφωνώ μαζί τους ότι το σκεπτικό τους δεν είναι λανθασμένο. Το σκεπτικό τους είναι ότι η κτηνοτροφία, η εντατική κτηνοτροφία, λόγω της αυξημένης ζήτησης πρωτεΐνης από τον καταναλωτή, έχει φτάσει οριακά σημεία και επίπεδα και πρέπει να βρουν εναλλακτικές λύσεις για να ικανοποιήσουν αυτή την ακόρεστη όρεξη για πρωτεΐνες. Κύριε Μινούδη, είναι τέλειο υποκατάστατο αναφορικά στην πρωτεΐνη? Δεν υπάρχει τέλειο, εξαρτάται τι εννοείται με τέλειο. Είναι μια πηγή ζωικής πρωτεΐνης. Η ερώτηση που θα έπρεπε να κάνουμε, αν μου επιτρέπετε, βεβαίως, δεν είναι αυτή αν είναι υποκατάστατο. Δεν υπάρχει καμία διαφορά με το να τρως ένα χείρο ή ένα πρόβατο ή ένα μοσχάρι, μια μπριζόλα από το να τρως σκουλίκια και έντομα, είναι το ίδιο πράγμα. Δεν υπάρχει διαφορά, λέτε? Καμία. Όσον αφορά τις επιπτώσεις στην υγεία, εκεί θέλω να καταλήξω. Ότι όλο αυτό το περίεργο κατά πολλούς και εξωφρενικό, δεν είναι τόσο εξωφρενικό, διότι εξωφρενικό είναι ότι ο άνθρωπος αντί να παίρνει φυτικές πρωτεΐνες, τις οποίες παίρνουν και τα ζώα από τα φυτά, για να τα φάει μετά ο άνθρωπος, δηλαδή οι πρωτεΐνες από δεύτερο χέρι που είναι επαναμορφωμένες, τρώει τα ζώα. Και το επόμενο βήμα βέβαια, επειδή υπάρχει το φαινόμενο του θερμοκηπίου, επειδή υπάρχει η μόλυνση του υπεδάφους από τη στηριδοτροφία. Οι ρήποι έχουν αυξηθεί κατακόρυφα. Έχουν αυξηθεί, όλα αυτά είναι γνωστά. Ένεκα της εντατικοποίησης της κτηνοτροφίας. Της κτηνοτροφίας. Η νούμερο 1 πηγή μόλυνσης του πλανήτη. Και βρήκαν αυτή τη λύση. Το αγνοούν πολύ κύριε Μινούδη αυτό, αλλά είναι πραγματικό πρόβλημα. Πρόβλημα που τα επόμενα χρόνια θα το αντιμετωπίσουμε κατάφατσα. Θα το αντιμετωπίσουμε αν ο άνθρωπος δεν καταλάβει ότι δεν χρειάζεται πολλές πρωτεΐνες, χρειάζεται λίγες πρωτεΐνες και καλές. Δηλαδή, σε ποιες αναφέρεστε, για ποιες μιλάμε? Αναφέρομαι στις πρωτεΐνες που υπάρχουν άφθονες και θα λύναν το πρόβλημα της μόλυνσης, της ρύπανσης. Θα έφυγε ο άνθρωπος στην αυταπάτη ότι χρειάζεται πολλές πρωτεΐνες, διότι είναι μια καθοδηγούμενη και λανθασμένη αντίληψη. Είναι ένας μύθος ουσιαστικά. Ο άνθρωπος να μας το θέσετε εσείς στη σωστή του βάση. Η σωστή του βάση χρειάζεται να τρώμε ποιες πρωτεΐνες και πώς? Βεβαίως. Φυτικές. Όπως τρώνε όλα τα ζώα. Ο ελέφαντας, τα δυνατά τα ζώα της ζούγκλας, ο ελέφαντας, ο γορίλας. Όλα τρέφονται με χορταράκι. Με χορταράκι και το άλογο δεν του ταΐζουν μπριζόλες και μπιφτέκια για να τρέξει. Σανό τρώει. Και όταν ρώτησαν τον πιο δυνατό άνθρωπο του κόσμου που στέλνει ολόκληρα τρένα, που είναι vegan, δηλαδή απόλυτος χορτοφάγος, πού βρίσκει αυτή τη δύναμη, τους αντερώτησε ο ταύρος που τη βρίσκει. Γιατί και ο τάβρος δεν τρώει πρωτεΐνες από σκουλίκια, μπριζόλες. Επομένως είναι ένας μύθος για τις πρωτεΐνες. Θα πρότεινα, αν θέλει κάποιος πραγματικά να είναι υγιής, να μην ασχολείται τώρα να τρώει σκουλίκια ή έντομα ή μπριζόλες. Το ίδιο πράγμα για μένα είναι. Τι να τρώμε λοιπόν κύριε Μινούδη? Θα τρώμε μια σειρά από βιοαναγενετικές τροφές που έχουμε εντοπίσει στην ορθομοριακή διατροφική ιατρική που ονομάζονται βιοαναγενετικές. Όπως ποιες συγκεκριμένα? Να δώσουμε κάποιες συμβουλές συγκεκριμένες. Οι φακές, τα φασόλια, λιναρόσιμο, ηλιόσιμο, κορδιστόσιμο, σουσάμι, κοινόα. Υπάρχουν πάρα πολλές τροφές. Έχουμε ειδικά μενού τα οποία μας δίνουν όχι μόνο υψηλής ποιότητας πρωτεΐνες, αλλά και ίσως και παραπάνω από ό,τι χρειαζόμαστε. Διότι πολλές πρωτεΐνες μπλοκάρουν τα κύτταρα, κάνουν αυτό που ονομάζεται συσσωμάτωση πρωτεϊνών και προωθούν κυταρική απόπτωση
πρόωρο βιολογικό γύρας και αυτοάνωσα και καρκίνο. Είναι γνωστό, υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες. Άρα μας λέτε ότι και η γύρανση ως διαδικασία, αλλά και οι ασθένειες, οι όποιες ασθένειες, επιτείνονται ένεκα εξαιτίας της κακής διατροφής. Ένεκα των ζωικών πρωτεϊνών κυρίως. Και εάν το μελετήσετε, δείτε, υπάρχουν πάρα πολλές μελέτες. Το έχω μελετήσει, κύριε Μινούδη, εγώ. Έχουμε κάνει και παλαιότερα ρεπορτάζ μαζί, το θυμάμαι. Σας έχω μελετήσει. Όταν μιλάμε για ζωική πρωτεΐνη, αναφερόμαστε και στο ψάρι. Το ψάρι είναι λιγότερο, ας το πούμε, κακό, ειδικά ο βακαλάος, η σαρδέλα, ψητό ή βραστό κτλ. Από ότι το... Έχει ω3. Έχει τα ω3 και ίσως όμως έχει και υδράργυρο, έχει και βαρέα μέταλλα, έχει και πλαστικά και πολλά. Πλαστικά, γιατί υπάρχει το πρόβλημα που ο άνθρωπος αγνοεί ότι σήμερα μέσα στην αναπνευστική οδό και στο αίμα του ανθρώπου, όχι μόνο των ψαριών, αλλά και του ανθρώπου, είναι γεμάτο πλαστικά, νανοσωματίδια ονομάζονται, τα οποία δεν μπορεί να τα μεταβολήσει στο σώμα λόγω των πλαστικών που κυκλοφορούν παντού. Αυτά λοιπόν, αν προσθέσεις και το ψάρι, δεν είναι τόσο καλό. Είναι προτιμότερο όμως από το να τρώει κόκκινο κρέας, το οποίο έχει αποδειχθεί πλέον ότι προωθεί αυτοάνωσα και καρκίνο, ή οποιοδήποτε άλλο. Κύριε Μινούδη, κρέας. Να σας πω κάτι προσωπικά όμως. Δηλαδή, εγώ έχω κόψει, δεν τρώω κρέας από το 2013. Πολλά χρόνια τώρα, μια δεκαετία. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστώ. Δεν μου έχει λείψει ούτε ως προς τη γεύση και στις εξετάσεις μου είμαι μια χαρά. Όλοι όμως ρωτάνε αυτό, το γνωστό, το συνηθισμένο. Από πού παίρνεις την πρωτεΐνη σου? Είσαι καλά? Ο αιματοκρίτης σου? Θέλω να πω ότι κάποιοι μύθοι ακόμη διατηρούνται. Ναι. Σωστό. Και αυτοί οι μύθοι προωθούνται και από το καταστημένο και από τη βιομηχανία τροφίμων και από διαφόρους οι οποίοι έχουν κάποιο κίνητρο να προωθούν αυτό το μύθο, το ψέμα. Αυτό το οποίο θα πω είναι ότι απλά, να δούμε τη φύση. Τα παραδείγματα αυτά που δώσατε πάντως για τα ζώα, τα δυνατά, που τα θαυμάζουμε, είναι πολύ χαρακτηριστικό και αντιπροσωπευτικό. Δηλαδή τη δύναμή τους από πού τη βρίσκουν, όπως είπατε, από το χορταράκι, από το σανό. Κυρία Βεντούρα, ακούστε. Ναι, η φύση σου δίνει ο άνθρωπος να φάει τα πάντα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να τα τρώει κιόλας. Γιατί πληρώνει τίμημα. Οι πρωτεΐνες που παίρνει το ζώο είναι πρωτογενείς, από τα φυτά. Ο ελέφαντας, δεν επεξεργάζονται, λέτε. Τα επεξεργάζονται και κάνουν τις οικιακές. Το ζώο δεν έχει πρωτεΐνες. Ο άνθρωπος νομίζει ότι το ζώο κάπως δημιουργεί πρωτεΐνες. Είναι ψέμα αυτό. Είναι αυταπάτη. Είναι μύθος. Δεν ισχύει. Το ζώο παίρνει τις πρωτεΐνες από τα φυτά. Από εκεί που έπρεπε να τα παίρνει και ο άνθρωπος. Τώρα, εάν ένα άλλο ζώο φάει αυτό το ζώο, το φυτοφάγο, αυτή είναι τροφή από δεύτερο χέρι και δεν τρώγεται. Δεν μπορεί κανείς να φάει λιοντάρια και τίγρης. Μπορεί να τα φάει, αλλά δεν θα είναι πολύ νόστιμα. Γιατί και έχει ήδη παραμορφωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Είναι δηλητήριο, όπως και το κρέας είναι δηλητήριο ουσιαστικά. Επομένως, στην ορθομολογία τροφική ιατρική βοηθάμε τον άνθρωπο να απαγκιστρωθεί. Κάτι τελευταίο θέλω να προσθέσω εδώ, που είναι πολύ σημαντικό. Εσείς συγχαρητήρια που το κάνατε, γιατί ενημερωθήκατε και διαλέξατε το σωστό δρόμο. Πολλοί άνθρωποι όμως δεν είναι ενημερωμένοι από που θα πάρουν τις σωστές πρωτεΐνες. Εκεί μπορούμε να τους συμβουλέψουμε και επίσης είναι εθισμένοι, διότι οι ζωικές πρωτεΐνες είναι μορφινοειδή, είναι όπως τα ναρκωτικά. Ο άνθρωπος εθίζεται και γι' αυτό... Εθίζεται. Και κάτι τελευταίο, κύριε Μινούδη, θέλω να μας πείτε το εξής. Πάμε και επιλέγουμε να φάμε φρούτα λαχανικά. Βλέπουμε κάτι καλογελισμένα φρούτα μήλα, τα οποία είναι το ένα ίδιο με το άλλο. Είναι το σωστό φρούτο αυτό? Ψάξτε να βρείτε ένα φρούτο που έχει σκουλίκι μέσα, διότι αυτό είναι το σωστό φρούτο. Τα υπόλοιπα δεν τα πλησιάζουν ούτε τα έντομα ούτε τα σκουλίκια, γιατί είναι γεμάτα δηλητήρια συντηρητικά και χημικά. Οπότε λοιπόν, μέτρο, σύνεση, λέτε, υπάρχει εναλλακτική για την πρωτεΐνη. Υπάρχει εναλλακτική για όλες και την πρωτεΐνη και τα λίπη και τους υδατάνθρακες. Αυτό ονομάζονται βιοαναγενετικές τροφές και η ορθομολογική τροφική ιατρική έχει συνδυάσει ειδικά μενού, έτσι ώστε κάποιος να ξέρει ότι παίρνει τα πάντα σε καλή μορφή. Και αν θέλετε και τη γνώμη μου, χρειάζεται να μελετάμε κιόλας ως προς τις τροφές, από πού προέρχονται κτλ. Γιατί ό,τι βάζουμε εντός μας είναι καύσιμη ύλη, άρα διαμορφώνει τη σκέψη, το συναίσθημα, τη δράση, τα πάντα μας. Το σώμα του ανθρώπου είναι τροφή.
δεν το έχει καταλάβει ο άνθρωπος. Νομίζω ότι είναι κάτι το ξεχωριστό, το περίεργο. Ό,τι τρως αυτό είσαι, γιατί η τροφή θα γίνει αίμα, ιστή, όργανα, κύτταρα, οστά. Νευροδιαβαστές ορμόνες. Επομένως, υπολόγισε τι σκέφτεσαι και πώς αισθάνεσαι ανάλογα με το τι έφαγες. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μινούδη. Εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Συνεχίζουμε.